Μακραίνει η λίστα αναμονής για την κρίσιμη εξέταση του PET scan στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ηρακλείου, όσο το μοναδικό για την Κρήτη μηχάνημα εξακολουθεί να λειτουργεί μόνο πρωινή βάρδια, με αποτέλεσμα κατά δεκάδες οι ογκολογικοί ασθενείς να αναγκάζονται σε μηνιαία βάση να μεταβούν στην Αθήνα. Αόριστη αλλά διπλή δέσμευση του Υφυπουργού Υγείας στη Βουλή, απαντώντας σε ερώτηση του Μανώλη Συντιχάκη. Δεσμεύτηκε πως θα αυξηθεί η χρηματοδότηση και θα εξεταστεί το ζήτημα του αναγκαίου προσωπικού, προκειμένου το σωτήριο απεικονιστικό σύστημα να λειτουργήσει και απογευματινή βάρδια. Το θέμα της ολοήμερης λειτουργίας, το οποίο επειδή γνωρίζουν και εσείς που αναγνωρίζετε και περισσότερα πρόσωπα και καταστάσεις, αφορά στην εξασφάλιση της χρηματοδότησης, σας λέω ότι ευθαρσώς ναι, στο επόμενο χρονικό διάστημα θα δούμε για την εξασφάλιση της χρηματοδότησης, έτσι ώστε να μπορέσει να γίνει και απογευματινή λειτουργία. Και εκεί που πριν κάποια χρόνια κανείς δεν είχε τη δυνατότητα να κάνει PET scan, γιατί είναι αυτό που έλεγα και προηγουμένως. Πιάνετε και κάνετε κριτική σε κάτι και ξεχνάτε πώς ήταν πριν λίγο. Βέβαια, την αποστομωτική απάντηση στον διοικητή του νοσοκομείου και προς την κυβέρνηση προφανώς την έδωσε η ίδια η καθηγήτρια πυρηνικής ιατρικής, όταν ο κύριος διοικητής είπε ότι υπάρχει υπερσυνταγογράφηση εξετάσεων για το PET scan, το οποίο δεν είναι πανάκια ούτε για πάσα νόσο. Η απάντηση βέβαια ήταν πληρωμένη από την κυρία καθηγήτρια, η οποία του λέει: «Εγώ έδωσα όρκο στον Ιπποκράτη και όχι στο Υπουργείο Οικονομικών». Ο βουλευτής Ηρακλείου παρέθεσε τα αριθμητικά δεδομένα που καταδεικνύουν την αναγκαιότητα να στηριχθεί επί της ουσίας από την κυβέρνηση το PET scan, που μόλις 1,5 χρόνο πριν ξεκίνησε να λειτουργεί στο Παγνί έπειτα από δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, αλλά προς το παρόν μόνο σε πρωινή βάρδια, έλλειψη κονδυλίων και προσωπικού. Σε αυτό το διάστημα έχουν εξυπηρετηθεί 3.600 ασθενείς. Κάθε εβδομάδα εξυπηρετούνται κατά μέσο όρο περίπου 65 άτομα. Ο χρόνος αναμονής για ένα ραντεβού φτάνει τους 2 μήνες, με αποτέλεσμα κάθε μήνα κατ' εκτίμηση περισσότεροι από 30 κριτικοί να αναγκάζονται να ταξιδέψουν στην Αθήνα. Πρόκειται για ογκολογικούς ασθενείς και η όποια καθυστέρηση μπορεί να αποβεί μοιραία για την εξέλιξη της νόσου. Την 1η Μαρτίου του 2024, το Ογκολογικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου έστειλε σχετική επιστολή στον διοικητή του νοσοκομείου, τον κύριο Χαλκιαδάκη, με την οποία επισημαίνουν το πρόβλημα και ζητούν να τεθεί το τμήμα σε ολοήμερη λειτουργία, που είναι ο μοναδικός τρόπος να μειωθεί ο χρόνος αναμονής για την εξέταση. Αυξήσουμε τη χρηματοδότηση στο νοσοκομείο, έτσι ώστε να μπορέσει να ξεκινήσει την απογευματινή λειτουργία και θα δούμε ότι δεν έχει και σχέση με το προσωπικό. Μελανό σημείο στη λειτουργία του PET scan στο Παγνί και το αναγκαίο ραδιοφάρμακο που είναι απαραίτητο για τη διενέργεια της εξέτασης και η προμήθεια του οποίου γίνεται από την Υπηρετική Ελλάδα. Κύριε Υπουργέ, να δαπανώνται οι μοιρεσίες 4.700 ευρώ για να έρχεται το φάρμακο από το Λαύριο. Αν υπήρχε αυτή η μονάδα στο Παγνί, το κόστος παραγωγής ραδιοφαρμάκου δεν θα ξεπερούσε τα 100 με 150 ευρώ. Παρότι αρχικά προβλεπόταν στη δωρεά και η δημιουργία μονάδας παραγωγής τοπικά, στη συνέχεια ακυρώθηκε με αποτέλεσμα το κόστος να είναι ιδιαιτέρως υψηλό. Παράθυρο για λύση και σε αυτό το ζήτημα άνοιξε ο Υφυπουργός. Είναι πιο φθηνό από ό,τι ήταν, εξακολουθεί να είναι παρά την απόσταση. Εκεί είναι ίσως που χρειάζεται να υπάρχει ντόπια παραγωγή ραδιοφαρμάκου και είναι κάτι το οποίο θα εξετάσουμε.